Ήμουν στη ζωή σου κάτι σαν θρησκεία. Τώρα αν φύγεις θα είναι ιεροσυλία. Φτάνοντας στις μέρες μας, διαπιστώνει κανείς το πλήθος των λαϊκών δημιουργών και ερμηνευτών. Η Νατάσα Θεοδωρίδου, ο Αντώνης Ρέμος, η Άννα Βύση, η Δέσποινα Βανδύ, η Έλενα Παπαρίζου, ο Πλούταρχος και ο Γιώργος Μαζονάκης είναι μερικοί από τους ερμηνευτές των στίχων της Βίκης Γεροθόδωρου και της Ναταλίας Γερμανού, στίχους που τους πλαισιώνει η μουσική του Γιώργου Θεοφάνους, του Νίκου Καρβέλα, του Φίβου και άλλων. Πλήθος κόσμου σειραίει στα νυχτερινά μαγαζιά για να τους ακούσει ζωντανά, αλλά και για να δει από κοντά τους αγαπημένους του καλλιτέχνες. Τη θέση των πιάτων που σπάνε παίρνουν οι γαρδένιες και τα γαρίφαλα και το τσιφτετέλι και το ζεϊμπέκικο στην πίστα δεν σταματά μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες.